Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Εκπομπή Άποψεις και Απόψεις είναι και σήμερα εκτάκτως μαζί σας σε μια ειδική εκπομπή με καλεσμένη την κυρία Μυρτώ Δημητρίου, η οποία είναι διδάκτορ της Ιαπωνικής χαρτοδιπλωτικής origami, κοινωνική ανθρωπολόγος, συγγραφέας και ψυχότρια. Αυτά τα λίγα. Κυρία Δημητρίου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας και χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ που είστε εδώ. Βέβαια, σήμερα θα μιλήσουμε κυρίως για το origami. Έτσι δεν είναι? Για την Ιαπωνική χαρτοδιπλωτική origami. Όρου σημαίνει διπλώνω και κάμι είναι το χαρτί. Είναι η τεχνική λοιπόν του διπλώματος του χαρτιού. Και είμαι η μοναδική Ελληνίδα που έχω το δίπλωμα διδασκαλίας αυτής της τέχνης. Πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σας με αυτό το αντικείμενο? Η γνωριμία μου με αυτή την τέχνη έγινε στη Νέα Υόρκη, όπου είχα πάει στο Ithaca College για να σπουδάσω θέατρο και τηλεόραση. Εκεί γνώρισα την τέχνη του origami, υπήρχαν οι Ιάπωνες φοιτητές και έτσι ξεκίνησα να ασχολούμαι στην αρχή σαν χόμπι, αλλά με εγωίτευσε και η φιλοσοφία και η τέχνη, η Ιαπωνική χαρτοδιπλωτική, και έτσι μετά από 7 χρόνια πήρα το δίπλωμά μου από τον Παγκόσμιο Ιαπωνικό Οργανισμό του origami. Πώς ακριβώς δηλαδή το σπουδάσατε αυτό το αντικείμενο αργότερα? Είναι μια εικαστική τέχνη, όπως είναι η ζωγραφική, με διάφορα στάδια που μπορεί κάποιος να ξεκινήσει από πολύ απλά στάδια, αλλά να φτάσει σε ένα ανώτατο επίπεδο. Και μάλιστα ως κοινωνική ανθρωπολόγος, με την ιδιότητά μου ως κοινωνική ανθρωπολόγος, ήθελα να συνδυάσω την ελληνική λαογραφία και παράδοση με την ιαπωνική αυτή τέχνη. Έτσι έχω αναπαραστήσεις με χαρτί, μοτίβα ελληνικών κεντημάτων από τη συλλογή κεντημάτων της Αμαλίας Μεγαπάνου του Μουσείου Μπενάκη, δημιουργώντας πίνακες με χαρτί, κεντήματα με χαρτί. Πόσο εύκολο είναι να το μάθει κάποιος αυτό, έστω και ερασιτεχνικά? Κοιτάξτε, όπως είπα, είναι μια εικαστική τέχνη, οπότε για να φτάσουμε στα ανώτατα στάδια είναι αρκετά δύσκολο. Με τις σωστές συμβουλές και οδηγίες όμως, όλοι μπορούμε να γίνουμε καλλιτέχνες. Να φτιάξουμε, και αυτό θα μάθω στα σεμινάρια, θα πραγματοποιήσω σεμινάρια την Κυριακή 11 και την Κυριακή 18 Απριλίου από τις 12 έως τις 4 στο Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης, Τσιμισκή 29, για να γίνουμε όλοι καλλιτέχνες. Γιατί μπορούμε όλοι με ένα κομμάτι χαρτί να το διπλώσουμε, να το τσακίσουμε και να κάνουμε μοναδικά καλλιτεχνήματα. Δηλαδή κάποιος που θα έρθει να παρακολουθήσει τα σεμινάρια, από εκεί και πέρα θα δημιουργήσει ο ίδιος εκείνη την ώρα, θα δημιουργήσουμε πάρα πολλά σχήματα, σχέδια, διακοσμητικά, στεφανάκια, αλλά και μπορούμε, κοιτάξτε, να σας δείξω, με το origami. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε... Πολύ ωραία. Μπορούμε να δημιουργήσουμε καρτούλες, που είναι φτιαγμένες με χαρτί. Είναι υπέροχα δώρα και είναι πραγματικά μία τέχνη που έχει πάρα πολλές δυνατότητες και εξελίσσεται, κοιτάξτε. Μπορούμε να αφήσουμε τη φαντασία μας ελεύθερη για να δημιουργήσουμε. Και με ένα υλικό που αυτές είναι οι απλές μόρφες, δηλαδή που μπορούμε να βρούμε στο γραφείο μας, στο σπίτι μας, το χαρτί είναι ένα υλικό που μπορούμε να το βρούμε παντού. Είναι ένα πολύ απλό υλικό, φτηνό υλικό, για να δημιουργήσουμε απίστευτα πράγματα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιοδήποτε χαρτί θέλουμε, από μια απλή κόλλα Α4, χαρτιπέρι τυλίγματος, εφημερίδα. Υπάρχει φυσικά και το ειδικό χαρτί origami, το οποίο το παραγγέλνουν την Ιαπωνία. Μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, έχω φέρει κάποια αυτό έργα. Που γυαλίζει είναι το ειδικό χαρτί που λέτε? Τα οποία είναι η τρισδιάστατη μορφή origami. Για παράδειγμα, αυτό το παγόνι είναι φτιαγμένο με 560 χαρτάκια, τα οποία συναρμολογούνται μεταξύ τους για να δώσουν αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, για να καταλάβει και ο κόσμος, κάνετε μικρά χαρτάκια. Ακριβώς, τη μονάδα, αυτή η οποία μετά συναρμολογούνται για να γίνει αυτό εδώ το δοχείο, που είναι ένα δοχείο καλής τύχης για τους Ιάπωνες και ονομάζεται χιωτάν. Είναι φτιαγμένο με 1100 χαρτάκια. Ο τρόπος συναρμολόγησης είναι διαφορετικός ανάλογα με το τελικό αποτέλεσμα που θέλουμε να δώσουμε. Για να δώσουμε αυτή την καμπυλότητα ή να κάνουμε άλλα σχήματα, ο τρόπος συναρμολόγησης και το δίπλωμα είναι διαφορετικό. Για αυτό πώς ακριβώς το συναρμολογείτε? Πρέπει να έχετε μια βάση στη μέση και μετά να βάζετε πλαγίω στα χαρτάκια? Μπλέκονται τα χαρτάκια, συναρμολογούνται το ένα ανάμεσα στο άλλο με τέτοιο τρόπο ώστε να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό είναι μία τέχνη που κρύβει πάρα πολλά μυστικά. Και στα σεμινάρια θα ξεδιπλώσουμε σιγά σιγά τα μυστικά της τέχνης αυτής με μία διαδραστική βιωματική παρουσίαση και με προβολή βίντεο
και με ψυχαγωγικά, έτσι, αστεία βιντεάκια, αλλά μπροστά στους θεατές θα μεταμορφωθώ σε γκέισα. Θα βάλω την παραδοσιακή στολή, το κιμονό της γκέισας, θα βάφω το πρόσωπό μου, θα στολίσω τα μαλλιά μου και έτσι θα μεταφερθούμε στην Ιαπωνία. Τι πιο μαγικό, για να δούμε αυτή την τέχνη που κρύβει από πίσω της μια μεγάλη φιλοσοφία και μια ιστορία. Ποια είναι αυτή? Γιατί πρέπει να σας πω ότι το σύμβολο του οριγκάμι είναι το πουλί γερανός, που για τους Ιάπωνες συμβολίζει την καλή υγεία και τη μακροζωία. Υπάρχει ένας μύθος ότι αν κάποιος διπλώσει 1000 γερανούς σε χαρτί, θα έχει για πάντα καλή υγεία. Αυτό εδώ είναι το πουλί γερανός και είναι ο γερανός από χαρτί. Η ιστορία αυτή του γερανού, ο μύθος αυτός, έγινε περισσότερο γνωστός μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα κοριτσάκι, η Σαντάκο Σασάκι, 11 χρονών, αρρώστησε από λευκαιμία 7 χρόνια μετά την έκρηξη της ατομικής βόμβας στη Χιροσίμα. Ένα από τα πολλά θύματα του πολέμου, από τα πολλά θύματα της βόμβας, και μάλιστα οι συνέπειες δεν ήταν μόνο ότι σκοτώθηκαν χιλιάδες άνθρωποι στη Χιροσίμα, αλλά και χρόνια μετά οι καταστροφές συνεχιζόταν. Έτσι λοιπόν, ένα από τα κοριτσάκια που αρρώστησαν ήταν και η Σαντάκο Σασάκι, η οποία νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο και εκεί την επισκέφτηκε μια φίλη της. Και της θύμισε το μύθο του γερανού, ότι αν διπλώσει δηλαδή 1000 γερανούς, θα αποκτήσει και πάλι υγεία. Έτσι λοιπόν η Σαντάκο ξεκίνησε να διπλώνει τους γερανούς, όμως όταν δίπλωσε 644 πέθανε. Οι συμμαθητές της, θέλοντας να στείλουν ένα παγκόσμιο μήνυμα ειρήνης, έστησαν ένα μνημείο στη μνήμη της Σαντάκου, δίπλωσαν τους υπόλοιπους γερανούς. Για να φτάσουν τους 1000 και τους τοποθέτησαν στον τάφο της, αλλά για να κρατήσουν την ιστορία της ζωντανή και να στείλουν το δικό τους μήνυμα ειρήνης, έστησαν ένα μνημείο σε ένα πάρκο στη Χιροσίμα που ονομάστηκε το Πάρκο της Ειρήνης, και μέχρι σήμερα εκατομμύρια άνθρωποι από όλο τον κόσμο επισκέπτονται το μνημείο, αφήνοντας στεφάνια με 1000 γερανούς στη μνήμη της Σαντάκο. Και από τότε το οριγκάμι αυτό γερανός εφαρμόζεται και τώρα, δηλαδή ναι. Θεωρείται όχι μόνο ένα σύμβολο καλής υγείας, αλλά και ένα σύμβολο ειρήνης. Τα παιδιά χάραξαν στη βάση του αγάλματος τις φράσεις «Αυτή είναι η κραυγή μας, αυτή είναι η αγωνία μας, η ειρήνη σε όλο τον κόσμο». Δηλαδή, ακόμη και σήμερα κάποιος που θέλει καλή υγεία θα προσπαθήσει. Ναι, υπάρχει αυτός ο μύθος. Ότι αν πιάνει. Γι' αυτό προσπαθήστε το. Στο σεμινάριο θα σας μάθουμε να φτιάχνετε γερανούς, τον ένα γερανό, οπότε πρέπει να μάθετε να προσπαθήσετε να κάνετε τους υπόλοιπους 999. Το θέμα είναι και η ταχύτητα. Σας πόση ώρα σας παίρνει να φτιάξετε 1000 γερανούς? Θέλει μέρες, εβδομάδες, αλλά όταν ασχολείσαι με κάτι, σιγά σιγά η ταχύτητα αναπτύσσεται. Κοιτάξτε και ένα γερανό με ένα κομμάτι χαρτί, ο οποίος πετάει. Αυτό είναι από χαρτί περιτυλίγματος? Αυτό είναι ειδικό χαρτί οριγκάμι. Το ειδικό που είπατε. Ναι. Αλλά μπορούμε να αφήσουμε τη φαντασία μας ελεύθερη και να δημιουργήσουμε με ό,τι χαρτί θέλουμε. Ακόμα και με χαρτοπετσέτα. Ακόμα και με πετσέτες μπάνιου. Στο σεμινάριο θα σας μάθουμε και να κάνετε οριγκάμι με πετσέτες μπάνιου. Να φτιάξετε έναν ελέφαντα με 2 πετσέτες μπάνιου. Ή μια τούρτα. Και πολλές άλλες εκπλήξεις. Πώς εξηγείτε το ότι είστε η μόνη Ελληνίδα που έχει ασχοληθεί με το συγκεκριμένο αντικείμενο? Το οριγκάμι δεν είναι καθόλου δεδομένο στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό είναι πολύ γνωστό σαν τέχνη και μάλιστα έχει και πάρα πολλές εφαρμογές στις επιστήμες, στην αρχιτεκτονική, στην ιατρική, γιατί οι επιστήμονες βασισμένοι στις αρχές του οριγκάμι δημιουργούν εργαλεία και αντικείμενα τα οποία μπορούν να διπλωθούν με τέτοιο τρόπο ώστε να μικρύνουν σε μέγεθος. Και έτσι, ας πούμε, στην ιατρική να κατασκευάσουν εργαλεία που να μπορούν να μπουν στον οργανισμό του ανθρώπου, να είναι πολύ μικρά σε μέγεθος για εγχειρήσεις και στο κατάλληλο σημείο να ξεδιπλωθούν. Επίσης, έχουν κατασκευάσει την αλυσίδα του DNA με ένα κομμάτι χαρτί για να μελετήσουν την αλληλουχία. Και επειδή σπούδασα στην Αμερική, εκεί έγινε η γνωριμία μου με αυτή την τέχνη, οπότε ερχόμενη στην Ελλάδα ήθελα να κάνω γνωστή την τόσο όμορφη αυτή τέχνη και δημιουργική σε περισσότερο κόσμο. Γι' αυτό μάλιστα έχω εκδώσει και το βιβλίο «Οριγκάμι με φαντασία» από τις εκδόσεις Καλλιδοσκόπιο, το οποίο είναι το μοναδικό βιβλίο που κυκλοφορεί στα ελληνικά για την τέχνη αυτή. Και έχει οδηγίες προφανώς. Έχει μέσα και ιαπωνικά παραμύθια και τον μύθο του γερανού, αλλά και οδηγίες για να κάνετε
μοναδικά καλλιτεχνήματα, από ψαράκια που κουνάνε το στόμα τους, φάλαινες, φιδάκια, λουλουδάκια και πάρα πολλά άλλα σχέδια που μπορούν να δημιουργήσουν μικροί και μεγάλοι. Ακόμα και αν δεν έχουν ξανασχοληθεί με αυτή την τέχνη, αν, όπως μου λένε πολλοί φίλοι, δεν πιάνουν τα χέρια μας, αλλά με τις οδηγίες και με τη διάθεση μπορούν πραγματικά να γίνουν καλλιτέχνες. Και θα ήθελα να κάνω και μια προσφορά από την εκπομπή σας, να δώσουμε δωρεάν 10 βιβλία σε τηλεθεατές. Μπορούν να καλούν στο 286-006 για να κερδίσουν δωρεάν το βιβλίο Origami με φαντασία και μπορούν να το παραλάβουν την Κυριακή 11 Απριλίου από το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Τσιμισκή 29, 11 με 12 το πρωί, όπου θα γίνουν και τα σεμινάρια για την Ωραία, οι 10 πρώτοι λοιπόν που θα τηλεφωνήσουν θα αφήσουν και τα ονόματά τους και από εκεί και πέρα θα περάσουμε αύριο 11 με 12. Ωραία. Έχετε επισκεφτεί την Ιαπωνία, προφανώς. Είμαι καλεσμένη από την Ιαπωνική κυβέρνηση και από τον Ιαπωνικό Οργανισμό τέλος Ιουνίου για να πάω στο Τόκιο, όπου εδρεύει ο Παγκόσμιος Ιαπωνικός Οργανισμός, γιατί θέλω να τονίσω ότι στα εγγένεια της έκθεσης που πραγματοποίησα στο Εμπορικό Επιμελητήριο τον Μάρτιο, μας τίμησε με την παρουσία του και ο Ιάπωνος μορφωτικός ακόλουθος από την Πρεσβεία των Αθηνών. Και επειδή ενθουσιάστηκαν με την έκθεση, μάλιστα τα σχόλια ήταν τόσο θετικά, μου είπαν ότι το επίπεδο της έκθεσης φτάνει αυτό των Ιαπώνων μέτρου του origami. Και έτσι θα ξεκινήσουμε μια συνεργασία με την Ιαπωνική Πρεσβεία. Βλέπουμε εδώ αυτό που λέγατε πριν. Ναι, είναι μοτίβα ελληνικών κεντημάτων από τη συλλογή της Αμαλίας Μεγαπάνου του Μουσείου Μπενάκη. Ένα καράβι, ένα κέντημα που είναι φτιαγμένο με χαρτί. Πόσο καιρό σας πήρε να το φτιάξετε αυτό? Έχει περίπου 3.500 χαρτάκια, οπότε ήταν κάποιες εβδομάδες, περίπου ένα μήνα. Είναι ειδική τεχνική, όπως και αυτό. Είναι ένα κέντημα από πετσέτα του Αργυροκάστρου του 18ου-19ου αιώνα. Βλέπουμε και άλλα έργα που παρουσιάστηκαν στην έκθεση Origami. Αυτά είναι κάποια από τα έργα που παρουσιάστηκαν στην έκθεση προημερών που είχατε. Ακριβώς. Στο Εμπορικό Επιμελητήριο, εδώ πέρα είναι ένας πίνακας με γερανούς, με το σύμβολο του Origami, το πουλί γερανό. Και εδώ πέρα βλέπουμε μια φωτογραφία από τα εγγένεια της έκθεσης, όπου μπορούμε να δούμε τον κύριο Ιωσιμούρα, ο οποίος είναι που τον αναφέρατε πριν. Ναι, ο μορφωτικός ακόλουθος της Ιαπωνικής Πρεσβείας, η κυρία Στεφάνου, η μητέρα μου, η οποία με στηρίζει σε όλη την προσπάθεια. Δίπλα μου είναι ο κύριος Τογιόντα, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Ιαπωνικής κοινότητας στη Θεσσαλονίκη, αλλά και διευθυντής ενός μεγάλου εργοστασίου στην Σύνδο, και ο κύριος Μπακατσέλος, ο οποίος είναι πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητήριου Θεσσαλονίκης, πρόεδρος της έκθεσης της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης, αλλά και επίτιμος πρόξενος της Ιαπωνίας στη Θεσσαλονίκη. Και σε συνεργασία διοργανώσαμε αυτή την έκθεση Origami. Και τώρα τα σεμινάρια